Part 4, please, είναι πολύ αστείος. Please, Part 4. Part 4 να χαρείς χαμογελαστή φατσούλα. 4 Part. Part 4. Part 4. Part 4. Part 3. Νομίζω μείνες λίγο πίσω, μπρο μου. Εγώ είμαι ο Ανδρέας. Και είμαι ο Ευθύβουλος. Και τούτα είναι ακουστικά. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι που μας ζητάτε που το Νιόβρι, νομίζω το 25 και 5-6 μήνες, που basically ένα φορέο Ευθύβολος και εγώ τα ακουστικά και ο άλλος ένα του λαλεί μια πρόταση και να πρέπει να δημαντεύσει σωστά. Πάμε, ας στο πρώτο round. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτία, ποιος είναι να το κάνει, εντάξει, 3, 2, 1. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. 3 φορές, έλα, ξανά. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Άρα και λέει εσείς θα παίξεις, πότε θα παίξω εγώ. Εγώ. Εσύ, φιάμε. Ξεκινούμε να εasy τώρα, η πρόταση μας είναι τούτη. Ακούεις με. Το ποτήρι. Τι? Κοίτα με, το ποτήρι. Ευρυπίδης. Το ποτήρι. Σκοτέτσι. Το ποτήρι. Το ποτήρι. Είναι. Είχε. Είναι. Είναι. Γεμάτο. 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 Με κρύο. Πετρέλαιο. Με κρύο. Με κρύο. Με κρύο. Νερό. Με τι? Νερό. Νερό. Με ζεστό. Νερό. Νερό. Ναι. Respect. Πάμε εγώ τώρα. Αλλάξαμε τώρα, έλα. Το τι είναι η λέξη μου. Ακούεις με. Ο παπύρος. Ο παππούς. Ο παπύρος. Ο παππλός. Ο παπύρος. Ο παπύρος. Πήγε. Πήγε. Στο. Στο. Στην. Παραλία. Παπαλία. Παραλία. Τούτο. Ναι. Πέτω. Ο παπύρος. Ο πάπυρος πήγε στην παραλία. Yeah! Έλα, Ευθύβολε, τούτη είναι η πρόταση. Η κουτσί. Η κόρτσι. Η κουτσί. Η πότσι. Λακό. Η κουτσί. Η κούτσι. Η κουτσί. Η κοτσί. Μαρία. Παγιά. Μαρία. Παγίσε. Μαρία. Μαλλιά. Μαρία. Πακιά. Μαρία. Λαλιά. Μαρία. Μαλλιά. Μαρία. Μακριά. Μαρία. Παγιά. Μαρία. Μαρία. Ναι. Έφαε. Έφαε. Μπαταρία. Λακαρία. Μπαταρία. Μασταρία. Μπαταρία. Μπαταρία. Α. Μπαταρία. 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 Ναι. Δεν το όλο μαζί. Η Μαρία έφαγε μπαταρία. Όχι, η κουτσί Μαρία έφαγε μπαταρία. Α, η κοτσί Μαρία. Η κουτσί Μαρία έφαγε μπαταρία. Η κουτσί Μαρία έφαγε μπαταρία. Ναι. Δεν ακούω τίποτε. Ακούεις με. Δεν ξέρω στην πρόταση. Τούτη είναι η πρότασή μου. Είσαι έτοιμος. Ακούεις με. Εντάξει. Ο παστός. Ο Πασχής. Ο παστός. Ο Παστός. Φίλησε. Φυσική. Φίλησε. Φίληση. Φίλησε.
Φίλησε. τον Πασί. Ο Παστός φίλησε τον Πασί. Γιατί το βρίσκεις έτσι γλυόρα? Γιατί το βρίσκεις έτσι γλυόρα? Εντόπισες με γλύωρα. Γιατί τα ξέρεις τόσο γλύωρα? Λοιπόν, τώρα για τελευταίο round, ok, για τελευταίο round θα ρωτήσουμε, θα κάνουμε ο ένας στο άλλο μια ερώτηση και ο άλλος επειδή να έχει τα ακουστικά θα ακούει την ερώτηση και να πρέπει να απαντήσει την ερώτηση. Είσαι μέσα? Α, κατάλαβα τι ναι. Α, μιλά, αυτή ούλε. Α, είχα τα ακουστικά πριν και εκούφαλες με τώρα που μιλάς δυνατά. Άμα είσαι σκορά, μπορεί να την έπαιρνες. Γιατί μιλά τα σύνορα. Άμα είσαι σκορούαν, μπορεί να την έπαιρνες. Άμα. Άμα είσαι σκορούαν, μπορεί να την έπαιρνες. Πες μου. Να, περιμένε. Θα σκεφτώ. Άμα κάτι που. Οκ. Άρα από έναν τόπο. Δεν μπορώ να σκέφτα πολλά, είναι άλλη μουσική. Περιμένε. Στον ασπρόγκρεμο. Τι μου είπες, τι μου? Είπα σου, άμα είσαι σκορούαν, μπορεί να την έπαιρνες. Εντάξει, είναι ωραίος ασπρόγκρεμος, ρε. Έλα, αυτή μου, έλα. Πόσες μέρες έχει ένας χρόνος? Πώς σε πέρασα. Πώς σε πέρασα στο χώρο μου. Καλά. Ναι, εξαιρετικά. Ναι, άρεσε μου. Μπράβο. Ερωτίασε πόσες μέρες έχει ένας χρόνος. Και εσύ τι είπες? Πώς σε πέρασα στο χρόνο μου. Το λοιπόν κοπέγια, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα θέλετε να ξανακάνουμε έτσι για part 2 σε αυτό το κανάλι, please go like and subscribe και hit the καμπανάκι Hit το καμπανάκι. για να είστε ενημερωμένοι για επόμενα βίντεο. Σου είναι να βγει το Πάσχα vlog, γι' αυτόν Πάσχα vlog. ναι. Τι είναι τούτο? Το επόμενο μας βίντεο είναι το Πάσχα vlog που θα κάνουμε vlog που έπιασε το Πάσχα στο χωριό. Ναι. Ευχαριστώ, ναι. Ευχαριστούμε που κάνεις διαφήμιση, Ευτύπολε. Bye. Bye bye.